Επόμενος γευστικός σταθμός, η Σρι Λάνκα, μια χώρα στην Νοτιοανατολική Ασία και μόλις 31 χιλιόμετρα από την Ινδία. Η κουζίνα της Σρι Λάνκα είναι μυρωδάτη, πικάντικη και πολύ γευστική. Πάμε ένα ταξίδι μέχρι τη Σρι Λάνκα. Αυτή είναι η μαγεία της μαγειρικής. Με ένα φαγητό θα ταξιδέψουμε στον κόσμο. Έτσι. Εγώ δίπλα μου την Κουμάρη, η οποία δεν ήρθε από τη Σρι Λάνκα για να μας μαγειρέψει, αλλά ζει εδώ στην Ελλάδα. Ζει εδώ. Πόσα χρόνια? 17 χρόνια. Και η Σρι Λάνκα είναι μια μακρινή χώρα. Μακρινή. Στον Ινδικό ωκεανό. Ναι. Πού ακριβώς? Ακριβώς κάτω από την Ινδία είναι που λέγεται δάκρυ του Ινδία. Και εκεί πέρα στη Σρι Λάνκα έχετε τροπικό κλίμα. Ναι. Έχετε όλα αυτά τα ωραία φρούτα, λαχανικά. Και τι, για πες μου λίγα λόγια για την κουζίνα σας. Για την κουζίνα βασικά τρώμε εμείς, πρώτο πιάτο θα είναι ρύζι. Πολύ ρύζι. Πολύ ρύζι και έχει διαφορετικά είδους ρύζι. Μοιάζει η κουζίνα με την Ινδική? Μοιάζει, γιατί τρώμε πολύ μπαχαρικά. Μπαχαρικά και σάλτσες, έτσι αυτά τα... Πολύ. Τι καυτερά. Σας αρέσουν τα καυτερά? Ναι. Πολύ. Έχουμε εδώ πολλά υλικά που χαρακτηρίζουν την κουζίνα της Σρι Λάνκα, αλλά το συστατικό αυτής συνταγής, το κύριο συστατικό είναι... Jackfruit. Jackfruit. Ένα πολύ περίεργο φρούτο. Φρούτο είναι, λαχανικό, τι είναι? Φρούτο είναι. Είναι μεγάλο, είναι από αυτά που μεγαλώνουν πάρα πολύ. Όταν μεγαλώνουν γίνονται μεγάλα και οριμάσει, τότε γίνεται φρούτο. Γλυκίζει, όπως η μπανάνα για παράδειγμα. Όταν οριμάσει, γλυκίζει πιο πολύ. Αυτό όταν είναι έτσι, το μικρό, τρώμε σαν λαχανικό. Λοιπόν, πώς θα το μαγειρέψουμε το jackfruit? Θα κάνουμε ένα είδος κροκέτα. Εμείς λέγουμε κατλέτ. Κατλέτ είναι η κροκέτα. Είναι κροκέτα. Λοιπόν, ανυπομονώ να δω, γιατί δεν έχω πάει στη Σρι Λάνκα, δεν έχω ξαναδοκιμάσει κάποια συνταγή από τη Σρι Λάνκα, ναι. και είμαι έτοιμος να μάθω από σένα πολλά. Το παίρνουμε σκόρδο, το καθαρίζουμε καλά, το βγάζουμε το φύγρο, το ψιλοκόβουμε, καθαρίζουμε το ginger, κόβουμε την πιπεριά, το παίρνουμε και την πράσινη, 3 μεγάλα κρεμμύδια, το κόβουμε ψηλά, το παίρνουμε και το jackfruit, κόβουμε ίδιο τρόπο, προσθέσουμε το ιντοκάρι το λάδι, να αφήσουμε να ζεσταίνει καλά. Πρώτα θα βάζουμε το σκόρδο, βάζουμε και το ginger. Το αφήσουμε να ροδίσει, κόκκινη πιπεριά, πράσινη, μαζί με και αυτό το ρίχνουμε και το jackfruit. 2 κουταλιές κάρι και το σαφράν μισό κουταλάκι. Το βάζουμε και το ιντοκάρι το γάλα. Το κλείνουμε 5 λεπτά. Το κάνουμε το πουρέ το πατάτες. Το προσθέσουμε την πατάτα. Το χαμηλώνουμε τη φωτιά. Το αφήνουμε λίγο να κρυώσει. Θα προσθέσουμε το λεμόνι. Είναι πράσινο αυτό γιατί το κίτρινο γλυκίσει. Αυτό δεν γλυκίσει το υλικό. Να αρχίσουμε να πλάσουμε τα κροκέτες. Το βάζουμε και το λάδι ιντοκάριδο να συσταθεί. Το παίρνουμε αυγά. Το μπουτάμε το αυγά. Το βάζουμε έτσι. Με ένα χέρι θα κάνεις το αυγό, με ένα χέρι το παξιμάδι. Θα βάζουμε κροκέτες, θα γυρίσουμε συχνά μέχρι να ροδίσει. Τώρα θα ετοιμάσουμε μία σάλσα
για να συνοδεύει τις κροκέτες. Θα προσθέσουμε 2 κουταλιές μαύρη ζάχαρη. Ιντοκάρι το γάλα. Το ρίχνουμε και το τσιλί. Και αλατάκι. Το προσθέσουμε το λεμόνι. Λίγο να ανακατεύουμε. Τα αφήσουμε να καραμελώσει με χαμηλή φωτιά. Το χύνουμε εδώ μέσα. Θα παίρνουμε μια κροκέτα. Το μπουτάμε εδώ. Πολύ ωραίο είναι. Φτιάξτε τις κροκέτες της κουμάρι χρησιμοποιώντας 250 γραμμάρια λάδι Ινδοκάριδο, 400 γραμμάρια jackfruit ή 2 κονσέρβες, μισό φλιτζάνι γάλα Ινδοκάριδου, 2 πιπεριές καυτερές, 2 πιπεριές φλωρίνης, 2 σκελίδες σκόρδο, 3 μεγάλα κρεμμύδια, 4 πατάτες, μισό λάιμ, 6 αποξηραμένες πιπεριές τσίλι, φρεσκοτριμμένο ginger, 2 κουταλιές κάρι, μισή κουταλιά σαφράν, 3 αυγά, 300 γραμμάρια τριμμένη φρυγανιά, αλάτι και πιπέρι. Για τη σάλτσα χρειάζεστε 2 κουταλιές μαύρη ζάχαρη, μισό φλιτζάνι γάλα Ινδοκάριδου, καυτερή πιπεριά σκόνη, μισό λάιμ και αλάτι. Για να διαφύγει κανείς καλοκαιριάτικα, όταν βρίσκεται εγκλωβισμένος στη βόλη, πρέπει να ανακαλύψει όλα τα μυστικά της σημεία. Αυτό που μας λείπει τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού είναι το υγρό στοιχείο. Δίπλα σε μια πισίνα και κάτω από τους φοίνικες μπορώ πιο εύκολα να μεταφερθώ μέχρι τη Βενεζουέλα. Η Βενεζουέλα βρίσκεται στη Νότιο Αμερική και είναι μια χώρα με απίθανα τοπία. Η φύση έδωσε στους ηθαγενείς πολύ υλικό για μια κουζίνα γεμάτη